Κοϊτά. Λιούμπιτσιτς. Ωραίο τακουνάκι του Πινέδα. Ξανά ο Λιούμπιτσιτς. Πάρα πολύ καλή συνεργασία. Άμραμπατ. Η γλυκιά σέντρα του Άμραμπατ. Λιβάη Γκαρσία. Εξαιρετικό γκολ. Εξαιρετική ανάπτυξη. Πάρα πολύ καλή εκτέλεση. Στο 11 η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Προηγείται με 1-0. Όλη η φάση δουλεμένη εξαιρετικά από την αρχή ως το τέλος. Οι παίκτες της ΑΕΚ τα έκαναν όλα σωστά, συγχρονισμένα, στην εντέλεια. Σιμάνσκι. Κάνει κίνηση ο Πίλιος. Μένει κάτω το σημαίακι προς το παρόν. Ο Πίλιος κάνει το κοντρόλ. Μπαίνει μες στη μεγάλη περιοχή. Πλασάρι. 2-0. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Σταύρο Πίλιο. Πήρε την μπάλα από την μακρινή μεταβίβαση. Την κόλλησε στο πόδι του. Μπήκε μες στην μεγάλη περιοχή με διαγώνια κίνηση. Πλάσαρε ιδανικά τον Χριστογιώργο. Στο 14 η ΑΕΚ απλοποιεί πολύ τα πράγματα με αυτό το 2-0. Μάνταλος κάνει κίνηση ο Πίλιος. Υπέροχη πάσα από τον Μάνταλο. Κοντρόλ από τον Πίλιο. Γύρισμα 3-0. Στίβεν Τσούμπερ. Για να επιβεβαιωθεί με τον πλέον εντυπωσιακό τρόπο ότι ο Πίλιος είναι ο MVP της νίκης της ΑΕΚ. Γκολ, assist και πολύ γεμάτη εμφάνιση σε αυτό το 3-0. Η εκτέλεση από τον Λαμέλα με καλά φάλτσα στα δίχτυα. Ο Μουκουντή ήταν επικίνδυνος από την αρχή του παιχνιδιού για την άμυνα της Λαμίας. Η εκτέλεση του Λαμέλα με πολλά φάλτσα. Εδώ ο Μουκουντή κάνει κίνηση, κεφαλιά, δεν μπόρεσε να το αντιμετωπίσει κανείς στον αέρα. ΑΕΚ Λαμία 1-1. Με το αριστερό δεν είχε βάθος αυτό το χτύπημα όμως. Έρχεται το Κοϊτά να τσιμπήσει μπάλα. Θέλει να σουτάρει, με το δεξί το έκανε! 0-1 η ΑΕΚ με τον Κοϊτά. Στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου ο Κοϊτά ανοίγει λογαριασμό και πηγαίνει να πανηγυρίσει με τον Ματίας Αλμέιδα και τους υπολείπους στον πάγκο της ΑΕΚ. Μάκρινε και έφυγε ο Λιβάη Γκαρσία και απέναντι είναι ο Ελίασον. Τον είδε ο Γκαρσία. Ο Ελίασον ψάχνει το αριστερό του πόδι. Ο Ελίασον προσποιείται και σουτάρει με δύναμη στα δίχτυα. 0-2 με ένα γκολ στο τέλος του ημιχρόνου και ένα στις αρχές του δευτέρου. Η ΑΕΚ παίρνει ξεκάθαρο προβάδισμα. Κάθεται για τα καλά στη θέση του οδηγού στο 53-0-2. Μάνταλος εκτελεί προς τα έξω, ο Γκαρσία κόντρα, ο Πίλιος άτσαλα με το δεξί. Βγήκε πάσα για τον Μάνταλο όμως που έχει χώρο για νέα σέντρα στη μικρή περιοχή. Μπάλα στον Γκατσίνοβιτς και από εκεί στα δίχτυα 0-3 με το κεφάλι ο Γκατσίνοβιτς. Λανθασμένη εκτίμηση του Γκροφ, ο οποίος δεν άπλωσε το χέρι του και έτσι ο Γκατσίνοβιτς τελειώνει την υπόθεση νίκη για την ΑΕΚ, σκοράροντας για το 0-3. Πινέδα, ο οποίος ανέβασε τον Ρώτα. Ρώτα, γλυκιά σέντρα για τον Πιερό! 1-0 στο 22. Χρειάστηκε 21 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. Ένας εξαιρετικός κεφαλοσφαιριστής για να σκοράρει με το κεφάλι. Σέντρα από τον Λάζαρο Ρώτα, η κεφαλιά από τον Πιερό στο 22. ΑΕΚ Βόλος 1-0. Έντονες διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Βόλου που έχουν περικυκλώσει τον... Πέφτει στο χόρτο ο Λιούμπιτσιτς, διαμαρτύρονται οι παίκτες ΑΕΚ, ο Λιούμπιτσιτς γυρίζει, μπάλα κοντράρει και πάει στα δίχτυα από το πλασέ του Κοϊτά. Έχει βρει σε παίκτη του Βόλου, έχει αλλάξει τελείως πορεία και καταλήγει στα δίχτυα του Κόβατς στο 62, ΑΕΚ Βόλος 2-0. Απλώνει το παιχνίδι στην αδύναμη πλευρά, εκεί που περιμένει ο Λάζαρος Ρώτα και ετοιμάζει τη σέντρα του μες στη μεγάλη περιοχή για τον Πιερό. Πιερό παίρνει την κεφαλιά! 1-0 η ΑΕΚ. Ένας καταπληκτικός κεφαλοσφαιριστής έχει σκοράρει ξανά με το κεφάλι
Το κάνει και απόψε από την σέντρα του Λάζαρου Ρώτα. Ο Πιερό πετυχαίνει το δεύτερο του γκολ με την Ένωση, η οποία παίρνει προβάδισμα στο σκορ στο 30ο λεπτό. Καρφωτή κεφαλιά στο γάμα. Πολύ δύσκολο να αντιδράσει ο Ντραγκόφσκι. Και από μια άλλη οπτική γωνία η κεφαλιά του Πιερό βρίσκει στο χέρι του Τσέριν και ο Στάγκεμαν δίνει πέναλτι. Ο Άμραμπατ απέναντι από τον Ντραγκόφσκι. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων εκτελεί 2-0 η ΑΕΚ, σφραγίζει το τρίποντο και τη νίκη. Βοητά. Η κάθεται για τον Πιερό που γυρίζει το κορμί του, προσπαθεί να εκτελέσει και εκτελεί 1-1. Το τεράστιο κορμί του Πιερό κάνει τη διαφορά. Παίζει πλάτη, σκρινάρει τον αντίπαλό του, την κατάλληλη στιγμή γυρνάει, εκτελεί κάτω από τα πόδια του Κοτάρσκι. Στο 25 με τρίτο γκολ του Πιερό η ΑΕΚ ισοφαρίζει τον ΠΑΟΚ σε 1-1. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια από τον center for της Ένωσης. Θα δείτε ξανά στο replay τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιεί το κορμί του για να αποκτήσει πλεονέκτημα. Το κορμί του είναι τεράστιο, βοηθάει στο να αποκτήσει πλεονέκτημα. Τώρα για την ΑΕΚ, ακριβώς με τη συμπλήρωση 45 λεπτών παιχνιδιού. Πάλι κοντό στο πρώτο δοκάρι, πάλι ο Μόντσου διώχνει, Πινέδα νέα σέντρα. Η μπάλα περνάει, φτάνει μες στη μεγάλη περιοχή και έρχεται για να τη στείλει στα δίκτυα ο Αντωνί Μαρσιάλ. 1-0 για την ΑΕΚ στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Η μπάλα με κάποιο τρόπο πέρασε από όλα τα πόδια, κατέληξε στον Μαρσιάλ που πλάσαρε, όχι ιδανικά, αλλά δεν έχει σημασία όταν είναι αποτελεσματικά, και εδώ ήταν 100% αποτελεσματικά για να ανοίξει το σκορ η ΑΕΚ στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Γύρισε, είναι αρκετά γρήγορος και δεν περνάει την πάσα όμως για τον Χαντζησαφή, ο οποίος κλέβει. Σέντρα για τον Λιβάη Γκαρσία, γκολ! 1-0 η ΑΕΚ, καταπληκτική σέντρα για να σημαδέψει τον Λιβάη Γκαρσία, ο οποίος κάνει τη δουλειά του, δεύτερο γκολ φέτος, δεν έχει σκοράρει ποτέ απέναντι στον Ατρόμητο, πετυχαίνει γκολ στις καθυστερήσεις. Εδώ ο Χαντζησαφή, καλύπτονται όλοι. Προφανώς υπάρχει αίτημα για φάουλ πάνω στον Μανσούρ και όπως όλα τα γκολ, και αυτό ελέγχεται. Περέιρα για τον Μαρσιάλ. Πηγαίνει στο ένας με έναν με τον Άλχο. Χαμηλά περνάει τα κουνάκι, καταπληκτικό γκολ. Ο Εξάν Χαντζησαφή είναι που στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Μαρσιάλ είναι που δημιουργεί. Ο Ιρανός γύρισε αμέσως να κοιτάξει τον βοηθό. Ο Ματίας Αλμέιδα με τους συνεργάτες του πανηγυρίζουν στον πάγκο. Ένα πάρα πολύ όμορφο γκολ σε ό,τι αφορά τη συνεργασία, αλλά και την έμπνευση τόσο του πασέρ, του Αντωνί Μαρσιάλ, που δεν πηγαίνει στο τετριμένο, δηλαδή σε μια σέντρα ίσως, αλλά σε μια στοχευμένη πάσα στην πλάτη της άμυνας, εκεί όπου έχει κάνει κίνηση ο αριστερός μπακ, ο Ισάν Χατζησαφή, και με το αριστερό του τακουνάκι νικά τον Τσιντότα. Έφυγε και ο Περέιρα, ο Φερνάντες στην εκτέλεση με το αριστερό, η μπάλα περνά και καταλήγει στα δίχτυα. Στο 31 ο Πάολο Φερνάντες έρχεται στο αρχικό σχήμα της ΑΕΚ από τον Ματίας Αλμέιδα. Έρχεται και ένα δικό του γκολ για το 2-0 με μια άψογη εκτέλεση στο παραθυράκι. Αυτός για τον Βίντα και τώρα Φερνάντες, κίνηση από τον Πινέδα. Παίρνει την μπάλα, παίζει για τον Γκαρσία. Γκαρσία σουτάρει με το αριστερό και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 58, άμα τη εμφανίσει του στον αγωνιστικό χώρο, ο Ορμπελίν Πινέδα δημιουργεί και ο Λιβάη Γκαρσία, όπως έκανε και κόντρα στον Ατρόμητο στο Περιστέρι, έτσι και απόψε βρίσκει δίχτυα. ΑΕΚ Αστέρας Άκτορ 3-0. Είναι λίγος χρόνος για το ημίχρονο και να γίνει η αλλαγή μετά. Τώρα ο Φερνάντες με την μπάλα στα πόδια. Η πάσα για τον Μάνταλο που γυρίζει σε ένα χώρο που εκεί ο Περέιρα δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα. Σουτάρει ο Χατζησαφή. Κόντρα 1-1 από τον Μαρσιάλ. Μαρσιάλ ισοφαρίζει για την ΑΕΚ στο 43. Εκμεταλλευόμενος αυτήν την αδυναμία της άμυνας του Ολυμπιακού να απομακρύνει την μπάλα. Σε μια φάση που θα ξαναδούμε με το γύρισμα του Μάνταλου.
Περέρα βρίσκει ελάχιστα την μπάλα, σκουτάρει ο Χατζησαφή κόντρα στο σώμα του Ρέτσου. Εκμεταλλεύεται αυτήν την κόντρα ο Μαρσιάλ και με δεύτερη προσπάθεια θα κάνει το 1-1. Σιμάνσκι. Πολύ γλυκιά σέντρα, η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Ο Μουκουντή που είχε μείνει ψηλά για την εκτέλεση του κόρνερ είναι αυτός που παίρνει την κεφαλιά από πολύ καλό σημείο, αμαρκάριστος. Είναι πολύ δύσκολο να βγάλει αντίδραση ο Κουέστα, δεν βγάζει αντίδραση και η ΑΕΚ στο 17 με τον γκολ του κεντρικού αμυντικού της, του Μουκουντή, παίρνει προβάδισμα στο σκορ. Και εδώ είναι μια δήλωση από τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ που φεύγουν όλοι, και οι βασικοί και οι αναπληρωματικοί, για να πανηγυρίσουν μαζί με τον Ματίας Αλμέιδα. Το κοντράστ των συναισθημάτων με τον προβληματισμένο Άκη Μάτζιο. Ήταν πάρα πολύ γλυκιά η σέντρα, εδώ θα τη δείτε, από τον Σιμάνσκι. Ο Μουκουντή είχε μείνει ψηλά από την εκτέλεση του κόρνερ, κανείς δεν τον ακολούθησε στο μαρκάρισμα. Εδώ ξανά το μαρκάρισμα του Μόντσου πάνω στον Πινέδα και δείχνει ότι υπήρξε επαφή χαμηλά, συνεπώς θα δώσει πέναλτι. Αντωνί Μαρσιάλ απέναντι από τον Κουέστα. Παίρνει λίγα μέτρα φόρα, από τη μία η μπάλα, από την άλλη ο Κουέστα. 2-0 στο 45ο λεπτό με γκολ του Αντωνί Μαρσιάλ. Η ΑΕΚ παίρνει ξεκάθαρο προβάδισμα στο πρώτο ημίχρονο. Πέρασε την πάσα για τον Λιούμπιτσιτς, αυτός ξανά για τον Μαρσιάλ. Πάλι Λιούμπιτσιτς, μπαίνει μες στη μεγάλη περιοχή ο Λιούμπιτσιτς, προσπαθεί να γυρίσει, γύρισε. 3-0, Λιβάη Γκαρσία σκοράρει και αυτός στο 58ο λεπτό σε μια εξαιρετική συνεργασία του Αντωνί Μαρσιάλ με τον Λιούμπιτσιτς, που είχε εν τέλει τελικό αποδέκτη τον Λιβάη Γκαρσία, ο οποίος στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Κουέστα. 3-0 στο 58. Εδώ Μαρσιάλ περνάει, παίζει με τον Λιούμπιτσιτς, ο οποίος του ξαναπερνάει την μπάλα. Θα τσεκαριστεί η φάση, μοιάζει να είναι onside. Πάλι Λιούμπιτσιτς κρατάει την ισορροπία του, γυρίζει για τον Λιβάη Γκαρσία που βγαίνει πρώτος στην μπάλα. Πρώτο Μπράμπετς, που θα μπορούσε κάποιος να πει ότι έχει δείξει μια ολιγορία εδώ, όπως και ο Φαμπιάνο, και κάνει το 3-0. Εύκολο λάθος από τον Ταρίντα πάνω στον Πιερό. Πιερό βάζει την μπάλα μπροστά και προσπαθεί να φύγει. Τώρα περιμένει να ανέβουν συμπαίκτες του. Έχει ανέβει ο Περέιρα. Ο Πιερό κρατάει, προσποιείται, κάνει το σούτ ο Πιερό. 4-1. 4-0, συγγνώμη. Καταπληκτικό γκολ από τον Πιερό. Τέταρτο γκολ για τον Πιερό. Ξανά κλέβει ο Πιερό. Βλέπετε πως γυρίζει και κοιτάει να δει ποιοι ανεβαίνουν. Δεν φτάνει γρήγορα ο Περέιρα. Κρατάει την μπάλα. Κάνει μία προσποίηση. Τελεί δυνατά, χαμηλά στην γωνία και σκοράρει για το 4-0. Ο Γιόνσον πηγαίνει στον Ελίασον που έχει δώσει πλάτο στο παιχνίδι της ΑΕΚ. Ο Ελίασον παίζει για τον Πιερό. Ο Πιερό και πάλι για τον Ελίασον. Ο Κουέστα, ο Μαρσιάλ 1-1. Στο 80ο λεπτό του παιχνιδιού, Αντωνί Μαρσιάλ, ο σκόρερ της ΑΕΚ στο πρώτο μάτς, σκοράρει και στο δεύτερο κόντρα στον Άρη και δίνει και πάλι στην Ένωση πλεονέκτημα, προβάδισμα πρόκρισης. Ελίασον με Πιερό, με τον Πιερό να σπάει για τον Ελίασον, αυτός πέφτοντας. Ένα πολύ καλό πλασέ στη δεξιά γωνιά του Κουέστα που έχει απάντηση. Ο Ισπανός τερματοφύλακας του Άρη δεν είχε απάντηση στον Αντωνί Μαρσιάλ. Με τον γκέλ της μπάλας στο χορτάρι με το αριστερό σκοράρει. Όπως θα ήθελε. Η σέντρα 1-1. Προωθήθηκε, έμεινε ψηλά ο Μουκουντή από την εκτέλεση του κόρνερ και είναι αυτός που σκοράρει ξανά στο 6ο λεπτό των καθυστερήσεων. Ήταν πάρα πολλοί παίκτες της ΑΕΚ μέσα στην μικρή περιοχή του Χριστογιώργου. Εδώ δεν βγήκαν τα μαρκαρίσματα από τους παίκτες του Όφη. Ο Μουκουντή σχεδόν ανενόχλητος πήρε την κεφαλιά. Εδώ βλέπετε ξανά τη σέντρα και δείτε, υπάρχουν 5 παίκτες της ΑΕΚ στη μικρή περιοχή του Χριστογιώργου μετά από αυτήν εδώ την σέντρα. Ο Μουκουντή ανενόχλητος εκμεταλλεύεται την γλυκιά σέντρα του Λαμέλα
και ισοφαρίζει σε 1-1. Λιβάη Γκαρσία ανάμεσα από 3. Πέρασε ο Λιβάη Γκαρσία με τον Πιερό και ξανά Λιβάη Γκαρσία. Γυρίζει, πάρε βάλε. Αντωνί Μαρσιάλ στο 87-1-2. Αυτός είναι που έχει τη λύση. Αυτός είναι που πετυχαίνει τον γκολ. Αλλά πάνω από μισό γκολ ανήκει στο Λιβάη Γκαρσία. Εδώ θα το δείτε, ξεκινάει πίσω από τη σέντρα. Περνάει ανάμεσα από 3 παίκτες του Όφη με καταπληκτικές προσποιήσεις και τρίπλες. Παίζει το 1-2 με τον Πιερό. Γυρίζει, πάρε βάλε στον Αντωνί Μαρσιάλ που δεν έχει κανένα πρόβλημα να στείλει την μπάλα στο βάθος της εστίας του Χριστογιώργου. Στο 87 η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα στο σκορ, ανατρέπει την κατάσταση και φτάνει στο 2-1. Για την ΑΕΚ και πάλι από τον Λαμέλα, η κεφαλιά στα δίχτυα, Σίμος Μίτογλου. Στο 76ο λεπτό είναι από μια στατική φάση που η ΑΕΚ βρίσκει προβάδισμα. Είναι με τον Σίμο Μίτογλου που η ΑΕΚ βρίσκει προβάδισμα. Ο Έλληνας κεντρικός αμυντικός έρχεται στη θέση του Ντομαγκόη Β στην ενδεκάδα. Έρχεται και στα γκολ για την ομάδα του. Ξεσπά και το κοινό της ΑΕΚ στις εξέδρες. Και πάλι το χτύπημα του Ερίκ Λαμέλα υπολογισμένο με τέτοιο τρόπο ώστε να μην χρειαστεί καν να κάνει άλμα εδώ ο Σίμος Μίτογλου που φεύγει από το μαρκάρισμα του Σιώβα, κερδίζει αυτό το ζωτικό χώρο. 1,5 μέτρο μακριά από τον προσωπικό του αντίπαλο στη φάση και με καρφωτή κεφαλιά στέλνει την μπάλα στην αριστερή γωνία του Ρατών. Λαμία ΑΕΚ 0-1. Άφησε πλεονέκτημα ο Σότσα, το γύρισμα, η ευκαιρία και η μπάλα στα δίχτυα. Έρικ Λαμέλα. Αυτή τη φορά δεν αστοχεί. Την τρίτη φορά που εκτελεί μόνος του αμαρκάριστος μέσα από τη μεγάλη περιοχή. Ο Λαμέλα βρίσκει δίχτυα και η ΑΕΚ στο 53ο λεπτό παίρνει προβάδισμα στο σκορ με 1-0. Ο Αντωνί Μαρσιάλ μπήκε μες στην μεγάλη περιοχή. Θα βγάλει μία ακόμη assist παίρνοντας λίγο από το αίμα του πίσω για το χαμένο πέναλτι. Ο Λαμέλα χωρίς χρονοτριβή και κυρίως χωρίς κοντρόλ. Αν έχω... Εκτελεί ο Μάνταλος. Μπαλά περνάει από όλους. Προσπαθεί να τις πρόξει στα δίκτυα και τα καταφέρνει. Πάλι αυτός ο Σίμος Μίτογλου. Όπως το έκανε την κρίσιμη στιγμή και στη Λαμία, το κάνει και εδώ στην ΟΠΑΠ Αρένα. Στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο κύριος Τσακαλίδης λέει ότι υπάρχει τσεκ στην φάση. Προφανώς για το αν υπάρχει φάουλ στην φάση από τον Σίμο Μίτογλου. Αυτό τσεκάρεται. Τσεκάρει ο κύριος Χρήστος Βεργέτης. Πάνω του κόπηκε αλλά η μπάλα πήγε στον Πινέδα και από εκεί στον Πάολο Φερνάντες και στο Γιόνσον που σουτάρει και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Στο 18 κυκλοφόρησε με πολύ υπομονή την μπάλα η ΑΕΚ μετά το στημένο για να βρει ελεύθερο παίκτη. Τον βρήκε στο πρόσωπο του Γιόνσον που δεν είναι ο πιο συχνός, ο πιο συνεπής σκόρερ της ομάδας της ΑΕΚ, αλλά εδώ εκτέλεσε μέσα από τη μεγάλη περιοχή χωρίς πίεση και εκτέλεσε σωστά σημαδεύοντας χαμηλά τη γωνία του Κόβατς. Καλή ανάπτυξη από την ΑΕΚ με την μπάλα να φτάνει στον Πάολο Φερνάντες. Ο Φερνάντες κάνει τον πλασέ, το διώξιμο από τον Κώστα, η κεφαλιά από τον Λιβάη Γκαρσία στο 52-0-2. Πάλι επί της ουσίας δημιουργός ο Πάολο Φερνάντες. Αυτή τη φορά δεν είναι assist όπως ήταν στο πρώτο γκολ του Γιόνσον. Αυτή τη φορά είναι ένα δικό του σουτ που βάζει πολύ δύσκολα στον Κόβατς, ο οποίος δεν μπορεί να διώξει με τον τρόπο που θέλει. Λιβάη Γκαρσία που κάνει πάρα πολύ καλή τρίπλα. Δοκιμάζει να περάσει για τον Λιούμπιτσιτς. Μπάλα φτάνει στο Μαρσιάλ που κάνει το 0-3 στο 54. Ο Αντωνί Μαρσιάλ σκοράρει ξανά. Είχε την ευκαιρία να το κάνει και στο πρώτο ημίχρονο 2 φορές. Τη μία σημάδεψε το κάστρο δοκάρι. Εδώ δεν λαθεύει. Εκτελεί και κάνει το 0-3. Άλλη μια καλή ανάπτυξη από τους παίκτες της ΑΕΚ.
έκανε κάλυψη από τον Αζελανίδη. Έγινε το λάθος. Ο Πιερό παίρνει την μπάλα, εκτελεί. 1-4 από το κλέψιμο του Πέτρου Μάνταλο που έστρωσε στον Πιερό. Ο Πιερό κεραυνοβολεί τον Κόβατς για το 1-4 στο 86. Τελειώνει οριστικά και αμετάκλητα το παιχνίδι όσον αφορά τον τελικό νικητή, αυτό το γκολ του Φρανζί Πιερό, ο οποίος συνεχίζει να σκοράρει με συνέπεια με την φανέλα της ΑΕΚ, είτε ως βασικός είτε ερχόμενος από τον πάγκο. Παύλο Φερνάντες έκανε την τρίπλα, τον έκοψε ο Σορετήρη, αλλά η μπάλα φτάνει στον Ντουμπάτζο. Ο Ντουμπάτζο εκτελεί 1-1 στο 7ο λεπτό των καθυστερήσεων. Ήρωας για την ΑΕΚ ο Ντουμπάτζο, όχι ο πλέον προβλέψιμος ήρωας για αυτές τις περιπτώσεις, αλλά πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις ποτέ δεν ξέρεις ποιος μπορεί να είναι ο απομηχανίστεος. Η μπάλα του στρώθηκε στο ύψος της μεγάλης περιοχής και σε ένα ξερό σιρτό σουτ. Δύσκολο να βγάλει αντίδραση ο Κοτάρσκι, που είχε και αρκετά κορμιά μπροστά του, αν μπόρεσα να δω καλά, από την γρήγορη εκτέλεση του Ντουμπάτζο, και έτσι έγινε το 1-1. Τον Κοϊτά φτιάχνει την μπάλα στο δεξί του πόδι και σεντράρει ο Μίτογλου στην κεφαλιά. 1-0 η ΑΕΚ. Σίμος Μίτογλου για μία ακόμη φορά βρίσκει δίχτυα στο 18ο λεπτό. Βάζει τους γηπεδούχους μπροστά στο σκορ. Μια άψογη συστημένη σέντρα από τον Αμπουμπακάρη Κοϊτά. Ήταν κυρίως η θέση και το πώς έβαλε το κορμί του ο Σίμος Μίτογλου που του έδωσαν το πλεονέκτημα. Παίρνει το χτύπημα, εκτελεί 2-0 η ΑΕΚ, Ερικ Λαμέλα. Σαν να έλεγε αποθεώστε με στο κοινό της Ένωσης ο Αργεντινός, με ένα τόσο γλυκό αλλά και απόλυτης ακρίβειας χτύπημα. Μπάλα βρίσκει στο δοκάρι και πέφτει στο βάθος της εστίας. Είναι το πρώτο του γκολ σε επίπεδο πρωταθλήματος, είναι το δεύτερο συνολικά. Είναι ένα χτύπημα που δεν αφήνει κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Μπερναμπέ. Κινήθηκε σε διαφορετικό χώρο, Πινέδα για τον Μαρσιάλ. Πέρασε ο Μαρσιάλ, πλάσαρε ο Μαρσιάλ, σκόραρε ο Μαρσιάλ. Στο 56ο λεπτό, Αντωνί Μαρσιάλ σε αγαστή συνεργασία με τον Ορμπελίν Πινέδα. ΑΕΚ Πανετολικός 1-0. Η ΑΕΚ ανέβαζε το τέμπο, η ΑΕΚ ανέβαζε τις γραμμές της, αλλά εν τέλει είναι η ατομική ποιότητα ξεκάθαρα. Μια συνεργασία άψογα εκτελεσμένη στο σωστό χώρο και στο σωστό χρόνο. Η πάσα του Ορμπελίν Πινέδα βάζει το κορμί του, μαζεύει, περνάει, πλασάρει και ευστοχεί. Ο Αντωνί Μαρσιάλ πως μαζεύει την μπάλα με το αριστερό, φεύγει από δύο παίκτες με μία κίνηση. Ρώτα Λαμέλα, φοβερό 0-1, ασύλληπτο γκολ ο Λαμέλα στο 37. Η εκτέλεση του Ρώτα με το αριστερό, η εκτέλεση του Λαμέλα. Ρώτα, τακουνάκι, ο Λαμέλα, η κόντρα 2-0. Ο Λαμέλα εδώ ευνοείται από την κόντρα και η ΑΕΚ στο 48 έχει δεύτερο γκολ στην Τούμπα. Εδώ με τακουνάκι και τον απελευθέρωσε ο Ρώτα, κάνει σου την μπάλα, κοντράρει στον Οσντόεφ και πάει στα δίχτυα. Και τον Χατζησαφή. Έρχεται να κερδίσει ο Βίντα. Πινέδα έχει χώρο για το σουτ, καταπληκτικό γκολ από τον Πινέδα, απίθανο στο 8. Είχε όλο το χρόνο στη διάθεσή του να στρώσει την μπάλα, να ζυγίσει το πόδι του και να εκτελέσει εκεί που πήγε, δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα. Ο Κουκεσασβίλη για πολύ νωρίς ανοίγει το σκορ, το ζητούμενο δηλαδή σε ένα μεγάλο βαθμό για τον Ματίας Αλμέιδα. Έχει πατήσει την περιοχή ο Περέιρα, είναι και ο Μαρσιάλ στο δεύτερο δοκάρι. Αυτόν σημαδεύει, εύκολη δουλειά για τον Μαρσιάλ, το 2-0 στο 23. Καταπληκτική σέντρα από τον Ελίασον, πάρε βάλε για τον Μαρσιάλ. Μία επαφή χρειαζόταν για να πάει μπάλα στα δίχτυα από πολύ κοντινή απόσταση με εξουδετερωμένους τους κεντρικούς αμυντικούς του Πανσεραϊκού και τον Κουκεσασβίλη. Εκεί και να προστατεύσει την μπάλα. Ελίασον έχει μπροστά του τον Ρώτα. Το γύρισμα, μπάλα περνά, δεν μπορεί αρχικά να στείλει την μπάλα στα δίχτυα ο Πιερό. Ο Λιούμπιτσιτς όμως μπήκε πριν από λίγο στον αγωνιστικό χώρο στο 73. Θα κάνει το 3-0. Βρέθηκε πάρα πολύ κοντά στην γραμμή του τέρματος.
από την ωραία προσπάθεια του Ρώτα και την πλαγιοκόπηση της ΑΕΚ, ο Λιούμπιτσιτς θα κάνει το 3-0. Θα δώσει μια ανάσα, όπως και να το κάνει κανείς στην ΑΕΚ. Και φεύγει και μπροστά για να δώσει χώρο στον Ρώτα. Ωραία πάσα του Μάνταλου για τον Ελίασον. Το γύρισμα, ο Πιερό δεν μπορεί, αλλά μπορεί ο Μαρσιάλ που ήρθε στο δεύτερο δοκάρι στο 81 να κάνει το 4-0. Πολύ καλή ανάπτυξη από την ΑΕΚ. Ωραία προσπάθεια ξανά από το Ρώτα. Ότι συνέβη και στην προηγούμενη περίπτωση. Πέτυχε το 3-0 η ΑΕΚ. Λάθος κερδίζει ο Μάνταλος. Λάθος από τον Βόλνη. Να η ευκαιρία του Πιερό. Κρατάει μπάλα. Κάνει κλειστές τρίπλες. Ο Λιούμπιτσιτς είναι αυτός που θα βρει την ευκαιρία να σκοράρει. Την προηγούμενη φορά του έκλεψε εντός αγωγικών τη δόξα ο Μαρσιάλ. Τώρα του την κλέβει ο Λιούμπιτσιτς. Δεύτερο γκολ και για τον Λιούμπιτσιτς, όπως και για τον Μαρσιάλ νωρίτερα. 5-0 η ΑΕΚ κόντρα στον Πανσεραϊκό. Δίνει διαστάσεις τριάμβου στην νίκη της. Με πίεση ψηλά που δημιουργεί προβλήματα πλέον στην ανάπτυξη του Πανσεραϊκού. Έχει έρθει κεφαλιά τον Χατζησαφή. Ωραία με το στήθος ο Λαμέλα. Ο Λιούμπιτσιτς, καταπληκτική πάσα για τον Ελίασον. Ο Ελίασον φέρνει την μπάλα στο αριστερό. Θα εκτελέσει τρομερό γκολ από τον Ελίασον στο 31. Συνεχίζει από εκεί που σταμάτησε στο μάτς κόντρα στον Πανσεραϊκό. Ο Ελίασον στην επιστροφή του στην ενδεκάδα τότε. Τώρα παίρνει ξανά θέση βασικού στον αγωνιστικό χώρο και πετυχαίνει ένα μαγικό γκολ. Δείτε πως θα φέρει την μπάλα στο αριστερό και από το ύψος περιοχής θα νικήσει τον Κουτεσιώτη, ο οποίος δεν μπόρεσε να κάνει απολύτως τίποτα. Εκεί που πήγε η μπάλα ήταν σχεδόν αδύνατον για τον goalkeeper του Ατρόμητου να κάνει οτιδήποτε. Τελευταία δευτερόλεπτα, Ρώτα κρατάει, ο Ρώτα θα βγάλει πάρα πολύ ωραία για τον Κοϊτά. Ο Κοϊτά έχει χρόνο να κάνει κάτι καλό. Το σούτ από τον Μάνταλο, ο οποίος μπήκε αλλαγή στον αγωνιστικό χώρο στις καθυστερήσεις. Η ΑΕΚ θα πάρει προβάδισμα με 2-1. Ουσιαστικά η συνεργασία των δύο αλλαγών του Ματίας Αλμέιδα, του Κοϊτά με τον Μάνταλο, θα λύσουν το γρίφο για την Ένωση. Δείτε τι γίνεται. Ο Κοϊτά είχε πάρα πολύ χώρο και χρόνο στη διάθεσή του για να σκεφτεί τι θα κάνει, να δει τις τοποθετήσεις των συμπαικτών του μες στην περιοχή. Σε μια περίοδο που η ΑΕΚ ρίσκαρε τα πάντα παίζοντας χωρίς κεντρικούς αμυντικούς. Γέμισε την περιοχή με παίχτες. Και ουσιαστικά εδώ από την εξαιρετική προσπάθεια του Ρώτα φεύγει από κανονική. Καιρό το κοντρόλ, ο Πιερό εκτελεί, περνάει η μπάλα πάνω στη γραμμή. Γκατσίνοβιτς 1-0 στο 64 η ΑΕΚ. Και έχει, ας ελπίσουμε να μην έχει χτυπήσει ο Γκατσίνοβιτς, έχει φτάσει πάνω στην πινακίδα. Θα ελεγχθεί βέβαια η φάση στο όριο ο Πιερό και περιμένουμε την απόφαση εδώ. Σώζει ο Τριανταφυλόπουλος, Γκατσίνοβιτς πρώτος. Τον έχει χτυπήσει και ο Ντελή, νομίζω, την ώρα που εκτελεί. Δεν έχει χτυπήσει την πινακίδα, νομίζω τον έχει χτυπήσει ο Ντελή. Για να ξαναδούμε. Βέβαια. Και είναι και άσχημο χτύπημα, είναι με την τάπα. Μάνταλος με τη μία. Φοβερή πάσα για τον Ελίασον. Απέναντι ο Πιερό. Ελίασον, τρίπλες. Ελίασον! 2-0 στο 76. Καταπληκτική μεταβίβαση από τον Μάνταλο για να φύγει ένας με έναν ο Ελίασον και να κάνει ό,τι θέλει τον αντίπαλό του για να εκτελέσει για το 0-2. Σιμάνσκι για τον Πιερό. 3-0 στο 80. Εντυπωσιακά ο Πιερό βάζει την μπάλα στα δίχτυα. Άλλη μια άψογη μεγάλη μεταβίβαση. Ο Πιερό πάρα πολύ ψηλά εκτελεί τον Παπαδόπουλο. 0-3. Έκτο γκολ στο πρωτάθλημα για τον Πιερό. Είναι η κίτρινη κάρτα. Επαναλαμβάνω, ο κανονισμός λέει ότι για να δει ο τερματοφύλακας κόκκινη κάρτα στην περίπτωση που κάνει πέναλτι πρέπει να μην έχει παίξει για την μπάλα. Μάνταλος εκτελεί από τη μία ο Κοντάρσκι, από την άλλη η μπάλα. 1-0 η Άκρνε. Έκλεψε ο Γιόνσον και παίρνει ο Πιερό και ο Γιόνσον έχει ακολουθήσει και του περνάει ξανά την μπάλα ο Πιερό, αλλά όχι με επιτυχία, αλλά έρχεται για να κλέψει και να εκτελέσει και να κάνει το 2-0 ο Έρικ Λαμέλα. Ξανά αυτός, τέταρτο γκολ εναντίον του ΠΑΟΚ ο Έρικ Λαμέλα, μεγάλος πρωταγωνιστής, οπότε παίζει κόντρα στον ΠΑΟΚ. Ξανά η φάση από την αρχή, ο Γιόνσον έκπλεξε, ο Πιερό δοκίμασε να παίξει μαζί του
ήρθε για να κλέψει ο Μπάμπα Ράχμαν, αλλά του πήρε την μπάλα χωρίς να το καταλάβει ο Μπάμπα Ράχμαν. Ο Έρικ Λαμέλα πλάσαρε ιδανικά τον Κοντάρσκι, τέλειο πλασέ. Από εδώ θα το καταλάβουμε ακόμη καλύτερα για το 2-0, για ξεκάθαρο προβάδισμα της ΑΕΚ. Θέλει να περάσει και περνά από 3 και παίζει για τον Λιούμπιτσιτς και πάλι Κοϊτά. Γυρίζει χαμηλά η μπάλα, κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα. 1-0 η ΑΕΚ. Αυτό γκολ πρέπει να είναι του Νταβίτ Κάρμο. Από την εξαιρετική προσπάθεια του Αμπουμπακαρί Κοϊτά, αυτό λέει στους παίκτες του ο Μεντιλίμπαρ, είστε 3 με 1 και τον αφήνεται να περάσει. Και εδώ το 3 με 1 του Κοϊτά, το πώς τους αφήνει πίσω. Αυτό που κρατάμε μέχρι στιγμής είναι ότι ο Λιούμπιτσιτς συνδυάστηκε με τον Κοϊτά, αυτός γύρισε και η μπάλα βρήκε πάνω στον Κάρμο και κατέληξε στο βάθος της εστίας. Το γκολ μετρά κανονικά 1-0. Ο Μάνταλος στην εκτέλεση, μπάλα περνά και καταλήγει στα δίχτυα. Στο 77ο λεπτό άψογη εκτέλεση φάουλ από τον Πέτρο Μάνταλο. ΑΕΚ Ολυμπιακός 2-0. Δείτε πως εκτελεί με κόντρα φάλτσα στην γωνία του Αλέξανδρου Πασχαλάκη και όχι θέλοντας να περάσει από το τείχος. Παίζει ρόλο και ο Πινέδα που χαμηλώνει το κορμί του για να περάσει την μπάλα, κλείνοντας παράλληλα και το οπτικό πεδίο του αρχηγού του Ολυμπιακού. Τον Λαμέλα να εκτελεί, ο Πιερό την κεφαλιά δοκάρι, δεύτερη επαφή του Μουκουντή, η ΑΕΚ σκοράρει στο δεύτερο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Μουκουντή είναι αυτός ο οποίος παίρνει την επαναφορά και βρίσκει γκολ ισοφάρισης, με τον Βαγιανίδη να είναι πεσμένος στο χορτάρι. Πέμπτο φετινό γκολ του Μουκουντή, το τέταρτο στο πρωτάθλημα. Μπροστινή παλιά για τον Κοϊτά. Ο Κοϊτά κάνει την σέντρα, έρχεται και παίρνει, κάνει τον πλασέ και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Στο πίσω δοκάρι ο Έρικ Λαμέλα. Στο 44 η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ από την πολύ καλή σέντρα του Κοϊτά. Δεν μπόρεσε να φτάσει στο πρώτο δοκάρι ο Πιερό, αλλά έφτασε στο πίσω δοκάρι. Πρώτος από όλους τους παίκτες του Παναθηναϊκού, ο Έρικ Λαμέλα έκανε επαφή με την μπάλα, ικανή να τη στείλει στα δίχτυα του Δραγκόφσκι και να βάλει την ΑΕΚ μπροστά στο σκορ στο 44.